Μετά το πέρας της ενημέρωσης από τη μηματάρχη την υπεύθυνο δακοκτονίας που έγινε στο Δήμο Βόρειας Κινουρίας και στους προέδρους των τοπικών κοινοτήτων, έχουμε μαζί μας τον κύριο Μπακούρη, Περιφερειακό Σύμβουλο και Γεωπόνο. Χρησιμοποιούμε και τις δύο ιδιότητες γιατί χρειάζονται και οι δύο ιδιότητες σε αυτό το θέμα μας. Κύριε Μπακούρη, υπήρξε κάποια, ας το πούμε, αντιπαράθεση μεταξύ της υπηρεσίας και της περιφέρειας, επειδή, από όσο μας είπε και η κυρία φίλη, ενώ ο μισός κάμπος, ο μισός Δήμος Βόρειας Κινουρίας είχε ξεκινήσει τη διακοκτονία στα εύλογα χρονικά διαστήματα του τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, ο υπόλοιπος, από Μελιγού έως Αγία Σοφιά, Ξηροπήγαδο, για κάποια κολλήματα δεν είχε ενταχθεί στο πρόγραμμα. Θα θέλαμε τη δικιά σας άποψη και από όσο γνωρίζουμε παρεμβήκατε κιόλας, παρέμβηκε η περιφέρεια, παρεμβήκατε εσείς ώστε να ενταχθεί και ο υπόλοιπος κάμπος μέσα στο πρόγραμμα δακτυλοκτονίας. Θα θέλαμε τη δικιά σας άποψη πάνω στην καθυστέρηση και πάνω στο λόγο για τον οποίο παρέμβει η περιφέρεια. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία καταρχήν. Πραγματικά ένα πολύ σημαντικό ζήτημα της περιοχής μας, η δακοκτονία, που μας απασχόλησε πολύ και αν θέλετε θορύβησε λίγο και τον αγροτικό μας κόσμο. Για να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά, αγαπητέ φίλε Κώστα, και να διευκρινίσουμε μερικά θεματάκια. Πρώτον, δεν υπήρξε καμία διαφωνία ή καμία αντιπαράθεση με την υπηρεσία μας. Τη Διεύθυνση Γεωργίας, θα πω για συντομία, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος. Απλώς η υπηρεσία έκανε το διαγωνισμό και απέβη άκαρπος όσον αφορά να δοθεί το έργο σε κάποιους εργολάβους. Το έργο, όπως ξέρετε, χρηματοδοτείται και ελέγχεται από το Υπουργείο Γεωργίας και δεν είναι έργο της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν δεν βρέθηκαν οι εργολάβοι, η υπηρεσία ανέθεσε το θέμα αυτό στην Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Η Οικονομική Επιτροπή λοιπόν αποφάσισε ο αγροτικός τομέας και ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου να κάνουμε δύο κινήσεις. Πρώτη μας κίνηση, ήρθαμε σε επαφή με τους δημάρχους της Κινουρίας, ήρθαμε σε επαφή με τους προέδρους των δημοτικών διαμερισμάτων, με τους αγροτικούς συνεταιρισμούς, με την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, για να προσπαθήσουν να φτιάξουν συνεργεία ο καθένας στον τόπο του, έτσι ώστε να εκτελεστεί το πολύ σοβαρό έργο της δακοκτονίας. Για τους δικούς του λόγους ο καθένας δεν μπορούσε να το αναλάβει. Τότε πήγαμε σε δεύτερο βήμα, που ήταν η ανέβρεση εργολάβων από την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Εκεί ξεκίνησε ένας μαραθώνιος, ειλικρινά σας λέω, ένας μαραθώνιος για να τα καταφέρουμε. Βρήκαμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και κλείσαμε εργολαβικά από Λεωνίδιο μέχρι και το Μουστό, δηλαδή μέχρι και τα Κούτρουφα. Κλείσαμε τις κολλήνες και έμενε ένα μεγάλο κομμάτι με Λιγούς, Παραλίου, Άστρους, Ξηροπηγάδου, Δολιανών και Στόλου και Αγίας Σοφιάς. Ειλικρινά η προσπάθεια ήταν μέγιστη. Εξαντλήσαμε όλες μας τις δυνατότητες. Τελικά καταφέραμε αργοπορημένα, πραγματικά αργοπορημένα, να βρούμε δύο συμπατριώτες μας. Έκαναν μια κοινοπραξία, ο κύριος Λιπεράκης και ο κύριος Μπάρλας, με δικά μας ντόπια συνεργεία και τρακτέρ, όπως και οι άλλοι εργολάβοι έχουν δικά μας συνεργεία, δικά μας τρακτέρ, και έστω και αργοπορημένα αποφασίσαμε το έργο να γίνει. Η αλήθεια είναι ότι η υπηρεσία μας εξέφρασε την αντίρρησή της και τους φόβους της ότι μπορούσε το αποτέλεσμα να μην είναι θετικό, επειδή αργήσαμε να ξεκινήσουμε το έργο. Όμως ο Περιφερειάρχης και ο αγροτικός τομέας Περιφέρειας Πελοποννήσου, εμείς δηλαδή όλοι εκεί στην περιφέρεια, πήραμε την ευθύνη, πήραμε το θέμα πάνω μας, το πήραμε στις πλάτες μας και αποφασίσαμε με εντολή του Περιφερειάρχη η υπηρεσία μας να προχωρήσει στην εκτέλεση του έργου με τους αναδόχους που είχαμε ήδη βρει, έτσι ώστε να μην μείνει η περιοχή αψέκαστη. Οι πολύ σοβαροί λόγοι που το αποφασίσαμε ήταν 5. Πρώτον,
Οι υπηρεσίες μας δήλωσαν ότι, και εμείς το βλέπουμε σε κάθε δημοτικό διαμέρισμα, ότι έχουμε μια πολύ καλή παραγωγή. Δεύτερον, ζούμε σε μια περίοδο κρίσης που δεν μας επιτρέπεται να αφήνουμε στο έλεος του Θεού τίποτα, μια περίοδο που πραγματικά ένα δυνατό εισόδημα είναι της ελιάς και του λαδιού. Τρίτον, προσπαθήσαμε και ήμασταν σίγουροι ότι έπρεπε να μπουν για το καλό του έργου ντόπιοι εργολάβοι, ανάδοχοι και συνεργεία τρακτέρ και εργάτες, για δύο λόγους. Ξέραν την περιοχή και τα χρήματα να μείνουν πάλι στις τσέπες των δικών μας αγροτών. Τέταρτον, οι 2 μήνες, ο Σεπτέμβρης και ο Οκτώβρης που μας απομένουν, που ουσιαστικά αυτούς προλαβαίνουμε, είναι 2 πολύ σημαντικοί μήνες για το έργο της δακοκτονίας. Κέρια κτυπήματα είναι αυτά των 2 μηνών, έτσι ώστε να έχουμε ποιοτικό αποτέλεσμα και οικονομία στην τσέπη μας. Πραγματικά έχει αποδείξει η εμπειρία μας ότι αυτοί οι 2 μήνες είναι οι πιο σημαντικοί για να πετύχει το έργο της δακοκτονίας. Το τελευταίο, το 5ο ζήτημα που μας έκανε να πάρουμε αυτή την απόφαση είναι ότι αυτό το έργο δεν μπορεί να είναι ατομικό, παρά μόνο συνολικό. Δηλαδή, τι εννοώ, δεν μπορεί ο καθένας να ψεκάζει μόνος του και να έχουμε θετικό και άριστο αποτέλεσμα, διότι αυτό καθεαυτό το έργο δεν έχει αποτέλεσμα σε τέτοια βάση. Γι' αυτό όλα τα χρόνια γίνεται σε κρατικό επίπεδο, σε σύνολο περιοχής, για να έχει αποτέλεσμα. Και αυτό φαίνεται όταν οι καιρικές συνθήκες δεν ευνοούν. Εάν είναι δύσκολες, με βροχές, υγρασίες και τέτοιου είδους φαινόμενα καιρικά, τότε μπορεί να έχουμε έξαρση του δάκου. Τότε πραγματικά, γι' αυτό είπα και μέσα στη συνάντηση που είχαμε με το Δήμο και με την προϊσταμένη, ότι ακόμη και 50% να έχουμε επιτυχία του έργου της δακοκτονίας για το ποιοτικό αποτέλεσμα της παραγωγής και για την τσέπη του αγρότη μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό θα φανεί εάν έχουμε δύσκολες καιρικές συνθήκες και έχουμε και έξαρση του δάκου. Αυτός ήταν και ο 5ος λόγος που πήραμε την ευθύνη και δώσαμε εντολή να συνεχιστεί το έργο. Είμαι σίγουρος ότι θα πάνε όλα καλά και θέλω να προτρέψω και θέλω πραγματικά φέτος που έχουμε κάνει όλη την προσπάθειά μας, θέλω να στείλω ένα μήνυμα. Η περιφέρεια, οι δήμοι, οι πρόεδροι των τοπικών διαμερισμάτων, οι συνεταιρισμοί και κυρίως οι αγρότες μας πρέπει να είναι παρόν σε αυτό το έργο, γιατί καταλαβαίνετε ότι τα δικά μας κτήματα ψεκάζουμε και τη δική μας περιουσία προστατεύουμε. Αυτός είναι και ο λόγος που η περιφέρεια θα είναι μέχρι το τέλος του έργου πάνω στο έργο για να πετύχει, και θα πετύχει, σας το υπογράφω. Απλώς πρέπει να συμβάλλουμε όλοι και να είμαστε παρόντες. Βάσει αυτό που είπατε και τώρα, και το είπατε και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι το 50% της διακοκτονίας να επιτύχει. Αλλά παράλληλα και ο συνδυασμός αυτών που είπε και η κυρία Φίλη, ότι τα φάρμακα θέλουν ένα χρονικό περιθώριο από την ημέρα που θα γίνει η διακοκτονία μέχρι την ημέρα που θα αρχίσει η ελαιοσυλλογή. Εγγυείται η περιφέρεια ή το γραφείο ότι αυτό το όριο των 14 ημερών στο ένα φάρμακο, των 28 ημερών στο άλλο φάρμακο, δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα, τουλάχιστον στη συντριπτική πλειοψηφία των παραγωγών? Πολύ σωστή η ερώτησή σας και πολύ κέρια. Αυτό που έχω να σας πω είναι το εξής. Όλοι οι παραγωγοί της περιοχής μας θα ωφεληθούν από το έργο αυτό. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Για να σας πω, για να μην υπάρχει κανένας φόβος από τον κόσμο, από τους παραγωγούς μας, αυτό έχει γίνει συνείδηση σε όλους τους παραγωγούς, ότι όταν είναι να ξεκινήσουν την ελαιοσυλλογή στο χτήμα τους, γιατί καταλαβαίνετε, η μεγαρίτικη μαζεύεται σε άλλο χρονικό διάστημα, το μανάκι μαζεύεται σε άλλο χρονικό διάστημα, η χονδροελιά ή γαϊδροελιά μαζεύεται πιο νωρίς και η καλαμών σε άλλο χρονικό διάστημα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο παραγωγός μας ξέρει πολύ καλά από τα προηγούμενα χρόνια ότι όταν ξεκινήσει η παραγωγή ενημερώνει την υπηρεσία και η υπηρεσία
τον ενημερώνει με τη σειρά της ότι πότε έγινε ο τελευταίος ψεκασμός, ούτως ώστε να μπει να μαζέψει ή μετά από 28 ή μετά από 14 ημέρες, που συνήθως, για να μην τους μπερδεύουμε τους παραγωγούς, είναι μετά από 14 ημέρες. Γιατί το φάρμακο που χρησιμοποιούμε των 28 ημερών το ξεκινάμε πρώτο τώρα, ώστε να υπάρχει αυτό το περιθώριο, και το φάρμακο που χρησιμοποιούμε κοντά στην παραγωγή είναι των 14 ημερών. Άρα ξέρει ο παραγωγός, ενημερώνεται από την υπηρεσία μας και ξέρει πότε έγινε ο τελευταίος ψεκασμός και πότε πρέπει να αρχίσει να μαζεύει. Είναι κάτι που εφαρμόζεται, δεν είναι δύσκολο, μη σας ανησυχεί καθόλου. Θέλω να πιστεύω ότι δώσαν πολλές απαντήσεις σε πολλούς παραγωγούς, γιατί ίσως να σας και ο κατάλληλος άνθρωπος με τη διπλή ιδιότητα και του Περιφερειακού Συμβούλου και του Γεωπόνου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Εγώ δραστηριοποιούμαι εδώ και καταλαβαίνετε ότι 2 φορές παραπάνω με ενδιαφέρει να πάνε όλα καλά. Θα πάνε όλα καλά, αλλά ξαναλέω, με τη βοήθεια των ίδιων των παραγωγών και των ίδιων όσων εμπλέκονται σε αυτό το να είναι όλοι εκεί. Επίσης, ένα τελευταίο που θέλω να πω: υποσχόμεθα σαν Περιφέρεια Πελοποννήσου ότι το ερχόμενο, την καινούργια χρονιά που θα μας έρθει, έχουμε ήδη ξεκινήσει και επεξεργαζόμαστε ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόγραμμα πώς θα μπορέσουν όλα αυτά να διεξαχθούν σύντομα, έγκαιρα, έτσι ώστε το έργο να μην έχει τα προβλήματα που παρουσιάζει τα τελευταία χρόνια. Αυτό ήδη έχει ξεκινήσει σε επίπεδο Περιφέρειας Πελοποννήσου. Ο Περιφερειάρχης προείσταται όλης αυτής της διαδικασίας και σας διαβεβαιώ ότι το ερχόμενο θα πάνε όλα καλά. Εύχομαι καλό χειμώνα και ό,τι καλύτερο για όλους. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε.